Ο Αθανασιάδης στην εκτέλεση του φάουλ, ο Μαρτσέλο κεφαλαία 1-0. 1-0 από τον Βραζιλιάνο που ανοίγει το σκορ στο 7ο μόλις λεπτό μετά από το φάουλ που εκτέλεσε ο Αθανασιάδης. Πάντα καλά πλασαρισμένος ο Μαρτσέλο μέσα στην αντίπαλη περιοχή. Έκλειψε, θα λέγαμε χαρακτηριστικά, την μπάλα με το κεφάλι και την έστειλε στα δίχτυα του Σιφάκη που δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Μίτευ που έχει... Αργότερα, Μίτευ και Αθανασιάδης συνδυάστηκαν άψογα, με τον πρώτο να ετοιμάζει και τον δεύτερο να εκτελεί τον Σιφάκη, κάνοντας το 2-0. Με τον αργότερα, Μίτευ και Αθανασιάδης συνδυάστηκαν άψογα, με τον πρώτο να ετοιμάζει και τον δεύτερο να εκτελεί τον Σιφάκη, κάνοντας το 2-0. Με τον... Ένα πολύ όμορφο γκολ σε οργάνωση, σε τελική πάσα και σε γκολ βέβαια. Στην κατάληξη της φάσης που έφτασε στα δίχτυα, Αθανασιάδης και Μίτευ διεκδίκησαν την μπάλα και έδισαν την κόντρα από το κέντρο του γηπέδου. Τεγγελίδης, ο Μαρτσέλο ζητά την μπάλα, δεν κάνει τη σέντρα. Ο Τεγγελίδης δίνει για τον Τζάτζο που αφήνει, ωραία για τον Βρίζα. Αυτός δεν κατάλαβε, ο Τζάτζος επιμένει, δεν μπορεί να κερδίσει. Παρά δεύτερη προσπάθειά του, τελικά από τις κόντρες ο Τζάτζος κέρδισε. Γύρισε για τον Τεγγελίδη, αυτός αμέσως το γύρισμα και ο Μαρτσέλο. Ένα φοβερό γκολ, ένα βραζιλιάνικο γκολ με τη σφραγίδα αυτού του πολύ μεγάλου παίκτη, του βιρτουόζου Βραζιλιάνου από το Σάο Πάολο. Κατάφερε να εκμεταλλευτεί κατά τον καλύτερο τρόπο την σέντρα του Τεγγελίδη. Βρήκε την μπάλα με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να μην αφήσει στον Σιφάκη κανένα περιθώριο για να αντιδράσει. Ξάνθη το 3-0, Σκότα Ξάνθη στο 18. Χαλκίδης. Η μπροστινή παλιά για τον Καραγεωργίου. Ο Καραγεωργίου αντιμέτωπος με τον Σιφάκη, τον αποφεύγει, πέφτει, πέναλτι. Πέναλτι φυσικά. Για οφθαλμοφανής περίπτωση πέναλτι, το οποίο κέρδισε ο Νίκος Καραγεωργίου στην ανατροπή του από τον Σιφάκη στο 30ο λεπτό. Η Σκότα Ξάνθη και έχουμε και την κόκκινη κάρτα στον τερματοφύλακα του Πιερικού, καθώς ο Νίκος Καραγεωργίου ήταν ο τελευταίος παίκτης και βάσει των νέων κανονισμών η ανατροπή αυτή από τον Σιφάκη στοιχίζει την κόκκινη κάρτα στον τερματοφύλακα του Πιερικού, τον οποίον βλέπετε τώρα να αποχωρεί από τον αγωνιστικό χώρο. Εκτελεστής ο Βραζιλιάνος Μαρτσέλο, που και αυτός έχει την ευκαιρία να πετύχει το τρίτο του τέρμα σήμερα, αλλά δεν τα καταφέρνει. Να λοιπόν, ο Νάσης που μόλις μπήκε στο παιχνίδι καταφέρνει να δώσει μια πνοή. Ραγγέλοβιτς. Πάντα Ραγγέλοβιτς, είναι ατομική προσπάθεια, είναι σε καλή θέση και καταφέρνει να μειώσει. Ο Πιερικός μειώνει 3-1 από αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια του Ραγγέλοβιτς, ο οποίος ξεκίνησε από πλάγια, κατάφερε να αποφύγει δύο αντιπάλους, να πλασάρει τον Κίρπετσεκ στο 33. Ο Πιερικός μειώνει 3-1. Βρίζας αφήνει την μπάλα να περάσει, κάνει και το σουτ, 4-1. 4-1 από ένα ωραίο γκολ του νεαρού, το οποίο το πανηγυρίζει κιόλας ανάλογα. Λοιπόν η Σκότα Ξάνθη που είδε να δέχεται ένα τέρμα από τον Ραγγέλοβιτς και να μειώνει. Καταφέρνει και πάλι να βρει τον τρόπο προς τα δίχτυα, τον οποίον βρίσκει πολύ εύκολα. Τεγγελίδης ξαναδίνει στον Αθανασιάδη και αυτός επιχειρεί αμέσως μια σέντρα σουτ. Το Μαρτσέλο 5-1. 5-1 και αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, Δημητριάδης και Βαζέχα πρέπει να αρχίσουν πλέον να ανησυχούν, καθώς βλέπουν να έρχεται πίσω τους ένας σοβαρός διώκτης, ένας σοβαρός συνυποψήφιος για την πρώτη θέση στον πίνακα των σκόρ. Ο Βραζιλιάνος Μαρτσέλο με το τρίτο τέρμα που πετυχαίνει σήμερα. Κάνει 5 τα τέρματα της Σκότα Ξάνθης. Έκοψε ο Παλίσκα, επιμένουν οι Ξανθιώτες. Αθανασιάδης αμέσως στο σουτ, ένα πολύ όμορφο γκολ. Η Ξάνθη επανέρχεται στα τέρματα στο δεύτερο ημίχρονο και κάνει το 6-1 με αυτό το ωραίο γκολ του Αθανασιάδη στο 58ο λεπτό. 6-1 από τον γκολ του Γιώργου Αθανασιάδη. Ταβουκτσής στην ατομική προσπάθεια έχει φτάσει αντιμέτωπος με τον Κίρπετσεκ και καταφέρει να μειώσει πολύ γρήγορα. Λοιπόν ο Πιερικός καταφέρει να ανταποδώσει το ένα γκολ που δέχτηκε μάλλον στο δεύτερο ημίχρονο σε ένα λεπτό αμέσως με τον Ταβουκτσί. Μειώνει σε 6-2. Τεγγελίδης επιχειρεί τη σέντρα για τον Μαρτσέλο που στρώνει την μπάλα και κάνει τώρα το γύρισμα. 7-1. 7-1 το γκολ σε ρελαντί από τον Γιώργο Αθανασιάδη, ο οποίος πετυχαίνει και αυτός το τρίτο του σημερινό τέρμα.
Έτσι λοιπόν, 3 γκολ Αθανασιάδης, 3 γκολ Μαρτσέλο. Η Ξάνθη 7-1. Αθανασιάδης στο κόρνερ. Γίνεται κεφαλιά από τον Βρίζα, σε καλή θέση ο Μαρτσέλο. 8-2. 8-2, ότι δεν κατάφερε να κάνει ο Βραζιλιάνος. Να το βλέπετε να χορεύει σάμπα τώρα και να πανηγυρίσει με αυτόν τον τρόπο το τέταρτο τέρμα του σήμερα. Ό,τι δεν κατάφερε να κάνει λοιπόν, λέγαμε στην προηγούμενη φάση, το κάνει τώρα. 8-2 η Σκόντα Ξάνθη, 4 γκολ από τον Μαρτσέλο, μεγάλος πρωταγωνιστής στο σημερινό παιχνίδι.